Λοιπόν, αρώματα, λαχταριστά προϊόντα περιποίησης, αυτά που λες να τα φάω, να μην τα φάω, όχι μην τα φας. Άπλωσέ τα όμως στην επιδερμίδα σου. Ελένη Μπέτα μαζί μας, Natura Siberica, καλησπέρα, καλημέρα και καλό μεσημέρι και Παναγία μου, αυτό, λοιπόν, να του βάλω λίγες φράουλες και να μυρίσεις. Αυτό. Σε προκαλώ με αυτό. Με προκαλείς? Είναι πρόκληση. Είναι πρόκληση. Όχι, θέλω να το μυρίσεις. Είναι... Να το φάω. Ναι, πεινάω κιόλας, να το φάω. Don't eat me. Δει ότι όλα γράφουν. Don't eat me. Don't eat me. Τι είναι αυτό? Ελένη, τι είναι αυτό? Αυτό είναι Dubai Chocolate Scrub. Φτιάξατε Dubai Chocolate είναι Scrub. Εδώ, δες με λίγο. Αυτό είναι με blueberry και αυτό είναι κανονικό, με φιστίκι. Θέλω να το... Έλα, θα με τρελάνεις. Αυτό είναι ό,τι πιο αληθινό έχεις μυρίσει. Ό,τι πιο αληθινό. Μύρισε το λίγο, σε παρακαλώ. Εντάξει, παιδιά. Δες το λίγο. Υπάρχει και κρέμα σώματος. Ναι, είναι αυτή το αντίστοιχο εδώ. Εμένα δεν μου αρέσει το φιστίκι. Εδώ όμως είναι τόσο ωραία αποτυπωμένη η μυρωδιά, είναι τόσο αληθινή που δεν υπάρχει κάποιο λαχταριστό. Σας τα έφερε. Και για όσους δεν αρέσει το φιστίκι, το έχουμε εδώ με σοκολάτα raspberry που είναι άλλο συνδυασμός κόλαση. Λοιπόν, σας τα έφερε, παιδιά. Σας τα έφερε. Ναταλάκι μου, ναι. Organic Shop. Και Natura Siberica, γιατί οι δύο εταιρείες μαζί είναι. Βεβαίως. Τα βρίσκουμε σε φαρμακεία σε όλη την Ελλάδα και όπως λέει η Ναταλία, αν δεν τα βρίσκετε, τα ζητάτε. Επίμονα και σας τα φέρνουν σύντομα. Σε επιλεγμένα καταστήματα καλλιτικών και φυσικά στο site μας www.organic.gr. Λοιπόν, δεν τα είχα φέρει ποτέ αυτά. Τα πιο μικρά μας, γιατί είναι 250 ml, είναι γκουμούτσες που λέω εγώ εδώ, μισό κιλό περίπου. Για το σπίτι, αυτά είναι για ταξίδι. Αυτά είναι για παντού. Για παντού, για είναι κανονικές συσκευασίες των άλλων εταιριών. Απλά έχουμε μυρωδιές για τα πάντα. Θέλω να δεις λίγο αυτά εδώ. Αυτό εδώ είναι αφρόλουτρο, σαν γρανίτα είναι αυτό. Και είναι με αβοκάντο το συγκεκριμένο και τσία. Και αυτό είναι σκράμπ, αλλά είναι διαφορετικό. Εδώ, Ναταλία, δεν μπορείς να φανταστείς γιατί υφή αφήνει butter. Τι υφή αφήνει στην επιδερμίδα μας. Και είναι ο συνδυασμός. Θέλω να το δοκιμάσω αυτό. Θα στα στείλω αυτά να τα δεις. Αυτό θέλω να το δοκιμάσω. Και αν δεις εδώ, έχουν και το Clear Hub το συγκεκριμένο, την ίδια σπόμενα και γίνεται και εκστρατεία για καθαρισμό των θαλασσών. Για να γίνονται τα συγκεκριμένα συσκευασίες. Γενικότερα Που σημαίνει ότι αυτό, ξέρετε τι, όταν λέει shower butter, σημαίνει ότι το προϊόν αυτό, μόλις το απλώσεις πάνω σου μαζί με το νεράκι που τρέχει, μόλις βγεις από τον ντους, η επιδερμίδα σου είναι μετάξι, είναι βούτυρο. Τα βούτυρα κρατάνε περισσότερη την μυρωδιά στην επιδερμίδα μας. Και έρχεται και το σκράμπ, το οποίο δεν είναι τα κλασικά μας σκράμπ, είναι τα ξηρά. Που θυματίζει και το τρίβεις. Λίγο μυρωδιά. Και όσο το τρίβεις, αυτό βγάζει τα έλαιά του. Μιλάμε, γίνεται φανταστικό. Είναι φανταστικό. Και είναι και αρωματοθεραπεία μαζί. Λοιπόν, να πιάσω μερικά. Είναι το ξερό το σκράμπ. Μ' αρέσουν αυτά τα ξερά. Αυτό εδώ είναι Bellini, please. Έχετε καλοκαίρι, ποτά, κοκτέιλ κτλ. Έχω μοχίτο εδώ, για όσους αρέσει το μοχίτο. Έχω μετά εδώ, γενικότερα συνδυασμοί είναι, δεν πάει ο νου σου. Εδώ είναι γκρανόλα το συγκεκριμένο και έχει και την υφή της γκρανόλας και έχω ολόκληρη την γκρανόλα μέσα. Μα θέλουμε να σας τρελάνουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Μετά εδώ έχω blueberry coconut frozen yogurt. Δεν υπάρχει κάτι που δεν έχουμε. Κορίτσι. Εδώ είναι body soufflé white cream. Σαντιγί με μαρέγκα όμως. Εδώ να δείτε ενυδάτωση, εδώ να δείτε τι γίνεται. Είναι φανταστικά. Έχω μετά εδώ το blueberry and cotton. Γενικότερα υπάρχουν συνδυασμοί που δεν τους πάει ο νου σου ότι υπάρχουν. Είναι και αυτό εδώ, είναι almond milk και μπανάνα. Είναι αμυγδαλό και μπανάνα. Γάλα αμυγδάλου και μπανάνα. Πώς θα διαλέξει τώρα ένας άνθρωπος από όλα αυτά? Είναι θα τόσο οικονομικά όλα που πρέπει να τα πάρει όλα. Να τα πάρει όλα. Αυτό τους δίνουμε την ευκαιρία. Είναι τόσο οικονομικές συσκευασίες. Και έβαλα και τα μεγάλα. Βέβαια. Που είναι η τσιχλόφουσκα, η πιο αληθινή τσιχλόφουσκα που υπάρχει στην αγορά. Αυτό είναι το σκράμπ που σας δείχνω τώρα. Αυτό είναι το σκράμπ και είναι τσιχλόφουσκα. Και το άλλο αντίστοιχο είναι η καρύδα που είναι με νυφάδες καρύδας, είναι με ζάχαρη. Αυτό που βλέπεις στην Organic Shop είναι ότι και είμαστε πάρα πολύ λαχταριστοί και το δείχνουμε, αλλά και στο σώμα μας μετά μένει όλη αυτή η αίσθηση. Το μπάνιο μυρίζει. Εγώ κάθε φορά που κάνω μπάνιο, έρχεται όλα και μου λέει τι γίνεται, τι έχεις κάνει. Το μπάνιο μου και το έχεις κάνει candy shop εδώ μέσα. Έχεις κάνει και εμένα το μπάνιο μου και μου σχολιάει. Είναι η μόνη εταιρεία στην αγορά αυτή τη στιγμή που πέραν από τις vegan συνθέσεις, βιοδιασπόμενες συσκευασίες και γενικότερα πολύ eco-friendly φιλοσοφία, έχει τις πιο αληθινές μυρωδιές. Όταν λέμε ότι είναι καρύδα, παίρνεις την κρέμα, τη μυρίζεις και λες είναι καρύδα. Είναι καρύδα. Είναι κάτι σαν καρύδα. Είναι καρύδα. Και κάναμε και τα κουτάκια εκεί. Είναι εκεί που τα έχω αφήσει λίγο στην άκρη. Εδώ. Τα lunch box. Τα lunch boxes. Βλέπετε. Και κάναμε. Έχει μέσα, Ναταλάκι μου, το γαλάζιο. Έχει το scrub
και την κρέμα σώματος και δώρο Coconut αντιλιακό combo. προσώπου 50 δείκτη full size. Και το άλλο έχει αντίστοιχα το σκράμ μου και την κρέμα Bubblegum, σώματος μου. την τσιχλόφουσκα. Και αντίστοιχα μετά το αντιλιακό προσώπου μου. Εδώ να ξέρετε, στα μικρά μου έχω περίπου 80 με 90 διαφορετικές μυρωδιές. Θα περάσω και λίγο πιο μπροστά και εδώ έχω salted caramel με παγωτό. Είναι και σκραμ και κρέμες σώματος. Και έχουμε βγάλει και μια σειρά που θα στη φέρω και την άλλη φορά. Έχουμε βγάλει σειρά νύχτας με μελατονίνη και λεβάντα που είναι για το σώμα. Και έχει και μυς που ψεκάζει στο σώμα και στο μαξιλάρια. Πιο τέλειο ύπνο με αυτό. Γεμίζει όλο το σώμα σου με ηρεμία. Είσαι φανταστική. Δεν σταματάμε, να ξέρετε. Είσαι φανταστική, κορίτσι μου, πραγματικά. Κάθε φορά μας εκπλήσεις, κάθε φορά ανανεώνεις τα προϊόντα σου και κάθε φορά τα κάνεις ωραιότερα. Μα αφού ο κόσμος τα θέλει. Μπράβο σου. Να μην δώσει τον Μπράβο κόσμο, σου. θέλει. Λοιπόν, και αύριο φυσικά θα είναι μαζί μας η Ελένη. Ποτέ δεν μας φτάνει μόνο μία μέρα με την Ελένη. 3 οι τυχεροί σήμερα που θα κερδίσουν τα προϊόντα της σειράς της Organic Shop. www.gorganic.gr. Θυμίζω follow κιόλας στο Instagram παπάκι Organic Shop Greece. Μπαίνετε στο λογαριασμό του Καλύτερα Δεν Γίνεται. Βλέπετε τη φωτογραφία που έχουμε ανεβάσει. Καλή επιτυχία. Κληρώνουμε τη Δευτέρα. Έχει μοσχομυρίσει όλο το πλατό μας. Κοιτάξτε χρώματα. Αυτό είναι το καλοκαίρι. Το βλέπετε μπροστά σας. Θα μοσχοβολάτε μέρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε αύριο. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε.